Φίλοι ακροατές, αγαπημένες ακροάτριες, καλή σας μέρα. Μαζί και σήμερα στο Sky Κρήτης στη συχνότητα 92,1. Στο μικρόφωνο η Κατερίνα Ζωγραφιστού και ο Ζαχαρίας Καραταράκης και στη ρύθμιση του ήχου σήμερα ο Αντώνης Χατζόγλου. Φίλοι μου, καλή σας μέρα και από μένα. Καλή ακρόαση σε όλους. Καλό Σαββατοκύριακο. Θέλω να πω στους ακροατές μας ότι η εκπομπή μας θα υπάρχει βέβαια στο Facebook, στη ληστή ομάδα που έχουμε φτιάξει, αλλά αναρτώνται και έχουν αναρτηθεί όλες οι εκπομπές του 2016 και στο YouTube, πληκτρολογώντας αυτός ο κόσμος ο μικρός ο Μέγας, και αν ξέρετε ή τα ονόματά μας ή αν ξέρετε και την ημερομηνία της εκπομπής που θέλετε να παρακολουθήσετε, μπορείτε να την παρακολουθήσετε και από το YouTube. Θέλω, αγαπητοί μου φίλοι, να χαρίσω ένα τραγούδι σε ορισμένους αγαπημένους φίλους. Πρώτα στο Γιώργο το Ζωγραφιστό, για πάρα πολλούς λόγους, και ο σημαντικότερος λόγος είναι ένα πρότυπο πολίτη και καλλιεργητή της Ελλάδος, θα έλεγα, συστηματικός, οργανωμένος, παραγωγικός, από αυτούς τους ανθρώπους που θέλει η Ελλάδα για να μπορέσει να υπερβεί τις αδυναμίες της. Επίσης να το χαρίσω σε ξεχωριστούς φίλους όπως τον Αντώνη τον Σανουδάκη και τον Τίνο τον Κωνσταντόπουλο. Τι ακριβώς λέει το τραγούδι θα ακούσετε, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μια αναφορά για τη χθεσινή μεγάλη μέρα, μια και ήταν η μέρα του όχι. Είναι μια αφορά σε άλλες, στο μεγάλο ναι, το μεγάλο όχι του Καβάφη, αυτό το περίφημο ποίημά του και φέκελ γκραν ριφιούτο. Εσείς μπορείτε να το πάτε κι αλλού, αλλά πολλά όχι αποκοιμιούνται στην αγκαλιά του ναι, όπως λέει ο Λουδοβίκος του. Χαρείτε το. Ανάμεσα στο όχι και στο κρυμμένο ναι, χάθηκε η ζωή μου, μεγάλε ουρανέ. Δεν κρύβεται στη νύχτα το άσπρο γιασένι, λύγησε η αγάπη όταν είπες ναι, λύγησε η αγάπη όταν είπες ναι. Βγαίνω στον αέρα με χαρτινό φτερό, μακριά σου δεν αντέχω, κοντά σου δεν μπορώ, κοντά σου δεν αντέχω, μακριά σου δεν μπορώ. Χαμήλωσε τα φώτα, μεγάλε ουρανέ, το όχι αποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του ναι, το όχι αποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του ναι. Αυτά, αγαπητοί ακροατές, ο Λουδοβίκος για το ναι και το όχι, το οποίο πάντα παίζουν στη ζωή μας, μας αγχώνουν, είναι δημιουργικά πολλές φορές και πολλές φορές μετανιώνουμε γιατί κάποια όχι γίνονται
Ναι, τουλάχιστον αυτά στα οποία αναφέρεται ο Λουδοβίκος. Εσείς μπορείτε να βάλετε και άλλα όχι και άλλα ναι. Και θέλω, αγαπητοί μου ακροατές, δημόσια να πω συγχαρητήρια στο Κέντρο Κριτικής Λογοτεχνίας και στον πρόοδό του, τον Κώστα Μουτζούρη, για τη συνολική δράση τους, την προσφορά τους πραγματικά στα γράμματα τα κριτικά και για το εξαίρετο συνέδριο που οργάνωσε πριν από λίγες μέρες με την επέτειο του θανάτου του Καζαντζάκη στους Βαρβάρους. Είναι ο Κώστας ο Μουτζούρης, τον οποίο έχουμε στο τηλέφωνο. Κύριε Μουτζούρη, καλημέρα. Καλημέρα σας και καλημέρα σε όλη την Κρήτη. Καλημέρα σας, κύριε Μουτζούρη. Πώς είναι τα Χανιά σήμερα? Συνεφιασμένα. Συνεφιασμένα. Όπως εδώ, Εσύ πώς θα ερμήνευες αυτό το τραγούδι, το «Όχι αποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του ναι»? Κοίταξε, θυμίζει ημέρες δόξης και θλίψης. Συγχρόνως. Λοιπόν, τέλος το συνέδριο, ήταν επιτυχημένο, απόλυτο και μεγάλο συνέδριο, έτσι δεν είναι? Τριήμερο συνέδριο για τον Νίκο Καζαντζάκη. Μπορεί να μας δώσει έτσι μια γεύση? Βεβαίως. Το συνέδριο οργανώθηκε από το Κέντρο Κριτικής Λογοτεχνίας και το Δήμο Αρχανών Αστεριουσίων και οι εργασίες του διεξήχθησαν στους Βαρβάρους στην αίθουσα του Γιώργου Ανεμογιάννη που είναι στο Μουσείο Καρατζάκη στους Βαρβάρους. Το συνέδριο είχε ως θέμα ο ποιητής Νίκος Καζαντζάκης. Συνήθως ξέρουμε τον Καζαντζάκη ως πεζογράφο. Είναι γνωστός για το πεζογραφικό του έργο, τα μυθιστορήματά του. Όμως ίσως δεν έχω συνειδητοποιήσει τον Καζαντζάκης, πρωτίστως ήταν ποιητής. Και ήθελε να είναι ποιητής. Ξεκίνησε ως ποιητής και όταν ο ίδιος γράφει στο σημείωμά του για τα έργα του, όλα τα άλλα τα θεωρεί πάréργα, έργο θεωρεί μόνο την ποιησή του Οδύσσια. Και λέει αυτό για το Φούρναρ, το περίφημο Χαζέιμ Πουρέτ, κάποιο Φούρναρ που δούλευε και ξαφνικά ένα μήνα τα παρατούρχε, ο Φούρναρ διασκεδάζει. Ο Καζαντζάκης, ο ποιητής, έχει γράψει πολλά πράγματα. Καταρχήν έχει μεταφράσει ποίηση ευρωπαϊκή, έχει μεταφράσει τον Όμηρο με τον Κακρδί, έχει ο ίδιος γράψει τις Ερτσίνες και το μεγάλο έργο της ζωής του ήταν η Οδύσσια, που η Οδύσσια είναι η συνέχεια του ταξιδιού του Οδυσσέα αφού του έφτασε στην Ιθάκη προς άλλες κατευθύνσεις. Ένας μεγάλος ποιητής και πιστεύω ότι το συνέδριο βοήθησε, συνετέλεσε ώστε να στρέψουμε το βλέμμα μας και προς τον ποιητή Καζαντζάκη. Και ως συμπλήρωση αυτού του συνεδρίου θα υπάρξει ένα άλλο συνέδριο το οποίο θα γίνει το Σεπτέμβριο του 2018 στο Κολυμπάρι στην Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης σε συνεργασία με την Ακαδημία και θέμα ανάμεσα στα άλλα οι επιδράσεις του Καζαντζάκη. Δηλαδή, εάν ο Καζαντζάκης ως συγγραφέας είχε επίδραση σε συγγραφείς συγχρόνους του ή μεταγενέστερους. Στην Ελλάδα ή και στο εξωτερικό? Παντού. Στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, σε ποιους τομείς, πώς σε επηρέασε και σε ποιο βαθμό. Δηλαδή ο Καζαντζάκης είναι ένας μεγάλος συγγραφέας και στοχαστής. Και αναγκάστηκαν, αν μου επιτρέπεις Κώστα, να τον αποδεχθούν και πολλοί που τον πολέμησαν αρχικά. Πιστεύω αυτοί που τον πολέμησαν ήταν κακοπροαίρετοι ή δεν είχαν καλή πληροφόρηση ή δεν ήξεραν ποιος είναι ο Καζαντζάκης. Ήρθαν ένθεκα και σε μέσα από δογματισμούς. Ξέρετε κύριε Μουτζούρη, καμιά φορά το σκέφτομαι αυτό και ξέρετε τι λέω, ότι την απάντηση σε αυτούς την έδωσε ο χρόνος. Διότι στην ιστορία τελικά έμεινε ο Καζαντζάκης, στην ιστορία της λογοτεχνίας και στην ιστορία της Ελλάδας. Ο χρόνος έδωσε την απάντηση και ο κόσμος. Και πρόσωπα και έργα τα πάντα. Όλα ο χρόνος. Και νομίζω όσο ο χρόνος θα περνάει, τόσο περισσότερο θα καταξιώνεται ο Καζαντζάκης στη συνείδηση των ανθρώπων. Βεβαίως. Και ευτυχώς δηλαδή που γίνεται έτσι, αλλιώς θα αδικείται ο Καζαντζάκης, δηλαδή με πολύ άσχημο τρόπο. Στο συνέδριο έγιναν 32 ανακοινώσεις υψηλού επίπεδου και φιλοδοξούμε ότι μέχρι το καλοκαίρι θα έχει κυκλοφορήσει ο τόμος του με τα πρακτικά του συνεδρίου, γιατί ένα συνέδριο, αν δεν βγάλει πρακτικά, θεωρείται ως μη γενόμενο.
Θα θέλαμε και όταν βγουν τα πρακτικά να τα πούμε ζωντανά. Να έρθεις από εδώ, Κώστα, να πω ότι ο κύριος Μουτζούρης είναι από αγάπη κριτικός, δεν γεννήθηκε στην Κρήτη, επομένως δεν είναι τοπικιστικά αυτά που λέει για τον Καζαντζάκη. Είναι η πραγματικότητα, την οποία λίγος πολύ την αποδέχονται όλοι. Και είναι και η προσφορά σου, το λέω δημόσιο αυτό, τεράστια. Τεράστιο το έργο που έχει. Δεν έχω κάνει τίποτα. Και τα συμβολία εσύ. Καταρχήν το κέντρο. Ξέρω τι λέω. Το κέντρο ότι προσφέρει είναι συλλογική. Συλλογικό, αλλά ο πρόεδρος και η κεφαλή στα συμβούλια. Τώρα έχετε μια ομάδα εκεί ανθρώπων οι οποίοι εργάζονται κοντά σας στο λογοτεχνικό του συμβούλιο σας. Ποιοι σας. Είναι και. Εκτός την κυρία Πετρουγάκη που την ξέρουμε. Το συμβούλιο. Εκτός από μένα έχει τον κύριο Λενακάκη ως αντιπρόεδρο, την κυρία Κοβέου γραμματέα, μέλη της είναι, μάλλον εκπρόσωπος του Πανεπιστημίου Κρήτης είναι ο κύριος Δημητρακάκης, καθηγητής, εκπρόσωπος του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων η κυρία Χαϊνάκη γιατρός, εκπρόσωπος των Φιλολόγων της Κρήτης η κυρία Βογιατζή από το Ρέθυμνο και είναι η κυρία Πετρουγάκη και η κυρία Μιχαλογιαννάκη. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν μου διέφυγε κάποιος, μην παραξηγηθώ. Ναι, δεν θα παραξηγηθώ. Είναι το Συμβούλιο 9 μελές, τα 6 μέλη είναι ερετά, τα 3 είναι Τίμης Ένεκεν, ένας εκπρόσωπος του Πανεπιστημίου, ένας του Δήμου και ένας των Φιλολόγων, επειδή έτσι προβλέφθηκε και πέρασε στο καταστατικό του κέντρου της λειτουργίας του. Μάλιστα. Να πούμε βέβαια, χαρά μας θα ήταν να είχαμε και άλλα πρακτικά από εκδηλώσεις διάφορες και μια μέρα αφιερώσαμε ολόκληρη την εκπομπή στη δραστηριότητα. Κάποια στιγμή θα έρθουμε εκεί εδώ ζωντανά στο έργο και να σας κάνουμε και δώρο όλες τις εκπομπές. Ναι, και για τις μαντινάδες, για διάφορα πράγματα. Πολύ σημαντικά. Εγώ θεωρώ. Το κέντρο έχει εκδώσει μέχρι τώρα 12 έργα και έχει στο υπογραφείο το 13ο και μέσα στο 16 θα βγουν περίπου 3-4 ακόμα. Εγώ επίτρεψε μου, Κώστα, επειδή έχω μια εμπειρία σε αυτά τα πράγματα, ξέρω τι κόπο χρειάζονται πίσω, τι δουλειά χρειάζεται οργανωτική για να μπορεί να βγει αυτό που το πήρα. Σε συγχαίρω δημόσια. Θα πω κάτι. Το κέντρο δεν έχει ούτε μία δραχμή έσοδο, όχι ευρώ, ούτε μία δραχμή έσοδο. Ναι. Υπάρχει όμως η αγάπη του συναδέλφου μου, της εργατών μου, η οποία τα ξεπερνά. Πολύ ωραία. Να μας πεις λοιπόν, γιατί έχουμε λίγο χρόνο, τον προγραμματισμό. Παράδειγμα να πω τον ταμείο μας, τον κύριο Ψυχογιό, ο οποίος είναι και ο κατεξοχήν ειδικός στην Κρήτη σε επιμέλεια κειμένου. Ωραία. Λοιπόν, να μας πείτε τον προγραμματισμό σε ακόμα μια φορά. Να πω Κώστα ότι 11.30 με 12 θα μιλήσουμε μια από τις εισηγήτριες για το θέατρο του Καζαντζάκη. Την καθηγήτρια του Πανεπιστημίου. Την κυρία Πετράκου μάλλον, προφανώς. Ναι. Ωραία. Ναι. Πείτε μας τον προγραμματισμό σας τώρα έτσι ακόμα μία φορά. Μπορείτε να την κρατήσετε να σας πω. Ναι, βεβαίως. Για τους ακροατές. Ναι. Τη Δευτέρα 14 Νοεμβρίου στην Ανδρόγειο το απόγευμα έχουμε μια εσπερίδα για να τιμήσουμε τη μνήμη του Στυλιανού Αλεξίου και της Μάρθας Αποσχήτη. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Νομίζουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν προσφέρει πάρα πολύ στην Κρήτη και στον πολιτισμό και ήταν πάντα ζευγάρι στη ζωή και στο θάνατο. Μα ξέρεις και εγώ και η Κατερίνα συνδεόμαστε πολύ στενά. Ναι. Βγαίναμε αρκετές φορές έξω παρέα, κατά σύμπτωση το Σάββατο πριν έφυγε Δευτέρα, το Σάββατο μιλούσαμε για αυτόν με τον εκδότη του, τον Εμίλιο Καριακάτσο και πήγαμε το σπίτι του μετά. Ήταν απόλυτα καλά πνευματικά, κουβεντιάσαμε. Στις 3 και 4 Δεκεμβρίου. Να σου πω το εξής, αν θα ήθελες υπενθύμησέ μας το Σάββατο πριν την εκδήλωση να κάνουμε μια αναφορά. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, 3-4 Δεκεμβρίου τι έχουμε? Στις 3 και 4 Δεκεμβρίου έχουμε στα Χανιά ένα συνέδριο για τον Κωνσταντίνο Μάνο. Τώρα, εδώ υπάρχει μια σύγχυση. Ποιος είναι ο Μάνος? Γιατί όταν έδωσα το δελτίο τύπου στα μέσα ενημέρωσης, βρέθηκαν έντυπα και μάλιστα του Ηρακλείου που έγραφαν για το συνέδριο και έβαζαν τη φωτογραφία ενός Κωνσταντίνου Μάνου σύγχρονου φωτογράφου. Ο Κωνσταντίνος Θρασιβούλου Μάνος ήταν ο υπεύθυνος, ο τελετάρχης των Ολυμπιακών Αγώνων στην Ελλάδα το 1796. Μετά
ήρθε στην Κρήτη εθελοντής να πολεμήσει τους Τούρκους. Ήταν πάμπλουτος, γένος πλουσίας οικογένειας, διέθεσε όλη την περιουσία του για την Κρήτη, ίδρυσε τάγμα λακιωτών, το οποίο το μίστονε, το πλήρωνε και πολεμούσαν τους Τούρκους. Έλαβε μέρος, είχε εκλεγεί 2 φορές δήμαρχος Χανίων, ενώ ο Βενιζέλος ήταν απλό σύμβουλος. Μετά πήγε εθελοντής στους Μακεδονικούς αγώνες, Μακεδονικό αγώνα. Έχουμε ένα λεπτό. Να επαναλάβουμε, είναι πλούσια η δράση του. Πότε είναι? 3 και 4 Δεκεμβρίου. Είναι 3 και 4 Δεκεμβρίου στο Πνευματικό Κέντρο Χανίων και γίνεται από την Περιφερειακή Ενότητα Χανίων το κέντρο και το Πνευματικό Κέντρο. Ωραία. Άλλο τίποτα έτσι σημαντικό? Σημαντικό έχουμε ότι 24, 25 και 26 Φεβρουαρίου έχουμε ένα τριήμερο γνωριμίας με τους συγγραφείς του Δήμου Αγίου Νικολάου. Στις 20 Μαρτίου είναι παραμονή της Παγκόσμιας Μέρας Ποίησης. Στα Χανιά θα συνομιλήσουμε με 4 Κρήτες ποιητές, που είναι ο Περδασκαλάκης από το Λασίσι. Και συνάδελφός μας. Ναι, η Επιτροπάκη από το Ηράκλειο, η Νατάσα Χατζηδάκη από το Ρέθυμνο, ναι, και η Ελένη Μερνάκη από τα Χανιά. 29 Ιουνίου μέχρι 2 Ιουλίου του 2017, συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και το Δήμο Μινώας Παιδιάδας, θα έχουμε ένα μεγάλο συνέδριο με θέμα η μάχη της Κρήτης και η αντίσταση στο νησί. Αναγκαστικά κλείνουμε εδώ. Και τα πολεμικά, θα τα ξαναπούμε, ναι, και τα πολεμικά αεροδρόμια της Κρήτης. Πολύ ωραία. Και θέλω μετά έχουμε δεν έχουμε χρόνο. Έχουμε στα Νόγια ένα συνέδριο. Εντάξει. Θα τα πούμε κάποια άλλη φορά, γιατί αναγκαστικά πέφτει δελτίο ειδήσεων, έτσι και πρέπει να διακόπτουμε. Θέλω να σας συγχαρώ δημόσια. Καλή δύναμη να συνεχίσετε το έργο σας. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και το σταθμό σας και όλα τα μέσα ενημέρωσης που προβάλλουν το έργο του Κέντρου Κρήτης Λογοτεχνίας. Να είστε καλά, κύριε Μετζούρη. Ευχαριστώ. Καλή σας διάλειμμα, φίλοι μου, και συνεχίζουμε. Και πάλι μαζί, φίλοι ακροατές, συνεχίζουμε την εκπομπή «Αυτός ο κόσμος ο μικρός ο Μέγας». Στο μικρόφωνο η Κατερίνα Ζωγραφιστού και ο Ζαχαρίας Καραταράκης, και στη ρύθμιση του ήχου σήμερα ο Αντώνης Χατζόγλου. Φίλοι μου, να υπενθυμίσω σε όλους σας ότι μπορείτε να παρακολουθείτε από το Facebook στην κλειστή μας ομάδα την εκπομπή μας, η οποία αναρτάται από το τέλος της επόμενης εβδομάδας, η σημερινή δηλαδή προς το τέλος της ερχόμενης εβδομάδας, ή από το YouTube πλέον, όπου όλες οι εκπομπές μας παίζουν του 2016 και αναρτώνται και συνεχώς καινούριες. Και να πω, αγαπητοί μου ακροατές, από αυτό το περίφημο «Όχι» που υποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του «Ναι», από εκείνους που το χάρισαν, τον Τίνο του Κωνσταντόπουλο, τον Αντώνη του Σανδάκη και τον Γιώργο του Ζωγραφιστού, καθένας έδωσε μια διαφορετική ερμηνεία. Εσείς δώστε τη δική σας. Με πολύ χαρά υποδεχόμαστε, αγαπητοί μου ακροατές, ένα δάσκαλο του Πανεπιστημίου μας, ένα πανεπιστήμιο που έχει προσφέρει πάρα πολλά σε αυτό τον τόπο και διακρίνεται διεθνώς και τοπικά. Μόνο που θα πάμε σε ένα χώρο που αρχικά, όταν ακούσετε, πιστεύω ότι θα πείτε, μα είναι δυνατόν να μιλήσουμε για ένα τέτοιο θέμα? Εμείς στα σχολεία το μόνο που μας έκανε έτσι να φοβόμαστε ήταν ακριβώς αυτό το μάθημα, αυτές οι γνώσεις. Παρόλα αυτά, αγαπητοί μου ακροατές, οφείλω να σας πω ότι ο Πλάτωνας, τον έχετε ακούσει ως όνομα, ξέρετε το μεγάλος φιλόσοφος, ξέρετε ότι είναι η μήτρα όλων των φιλοσοφικών θεωριών που υπάρχουν σήμερα και μπορούν να ερμηνεύσουν ακόμα και την καθημερινή σας ζωή σε πολλά πράγματα, ή να αναβάλουν έτσι ένα χάρακα πώς μπορείτε να οργανώσετε τη ζωή σας καλύτερα. Έγραφε στην Ακαδημία του «Μη δεις αγιομέτρητος εισήτω». Έχουμε λοιπόν καλέσει στο στούντιο, αγαπητοί Κροατές, τον καθηγητή κύριο Χρήστο Κουρουνιώτη. Καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε, κύριε Κουρουνιώτη. Χαίρετε και καλημέρα και στους ακροατές σας. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε και κουβεντιάζουμε σήμερα μαζί εδώ ναι, περί μαθηματικών. Να δώσουμε κάποια στοιχεία βιογραφικά. Να δώσουμε λίγα βιογραφικά. Ο κύριος Χρήστος Κουρουνιώτης γεννήθηκε στην Αθήνα και μεγάλωσε στην Αθήνα, τη Βαγδάτη και το Johannesburg.
Σε 3 πόλεις εκεί μεγαλώσατε. Κυρίως στην Αθήνα, αλλά και σε αυτά. Λοιπόν, σπουδάσατε και εργαστήκατε στο Λονδίνο και στο Λίβερπουλ. Αν κάνω κάποιο λάθος, διορθώστε με. Πήρατε το πτυχίο των μαθηματικών από το Imperial College, το διδακτορικό σας από το King's College του Λονδίνου. Και μετά το 1985 επιστρέφετε στην Ελλάδα. Εργάζεστε στο τμήμα μαθηματικών του Πανεπιστημίου Κρήτης από το 1986. Τα επιστημονικά σας ενδιαφέροντα είναι η γεωμετρία σε χώρους χαμηλής διάστασης και η διδασκαλία των μαθηματικών στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, για την οποία θα μιλήσουμε. Είσαστε πλέον κάτοικος εδώ με την οικογένειά σας, με την αγαπημένη μας κυρία Μαρία Αντωνίου, στην οποία στέλνουμε την καλημέρα μας και τα χαιρετίσματά μας, η σύζυγός σας και οι κόρες σας που είναι μεγάλες πια στην Αγγλία. Λοιπόν, όλα αυτά για εσάς. Να ξεκινήσω, κύριε Κορονιώτη, λίγο παράξενα. Εμένα το περίεργο είναι το εξής. Γιατί το σύμπαν είναι γραμμένο στη γλώσσα των μαθηματικών? Έτσι φαίνεται. Δηλαδή τα μαθηματικά θα πούμε τι είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι αποκαλύπτει τα μυστικά του το σύμπαν μόνο στη γλώσσα των μαθηματικών. Αυτό είναι πράγματι ένα μυστήριο που έχει απασχολήσει και μαθηματικούς και άλλους επιστήμονες. Ο Eugene Wigner, για παράδειγμα, μίλησε για την unreasonable effectiveness of mathematics, την πέρα από κάθε λογική αποτελεσματικότητα των μαθηματικών στις φυσικές επιστήμες, που δεν εξηγείται. Δηλαδή μια μαθηματική θεωρία που φτιάχνεται για να εξηγήσει ένα συγκεκριμένο, που χρησιμοποιείται για να εξηγήσει ένα συγκεκριμένο φαινόμενο, επεκτείνεται σε πολλά άλλα χωρίς να είναι αυτό εύκολα κατανοητό γιατί συμβαίνει. Μπορούμε πολλά να πούμε γι' αυτό, το τι ακριβώς είναι τα μαθηματικά και γιατί έχουν αυτή την αποτελεσματικότητα στη μελέτη του σύμπαντος. Τα μαθηματικά πάντως είναι η μελέτη των ποσοτήτων αρχικά, αλλά στη συνέχεια και των δομών, των σχημάτων, πολλά τέτοια πράγματα με βάση τη λογική. Και αυτή είναι η διαφορά μεταξύ της μαθηματικής προσέγγισης από άλλες προσεγγίσεις που μπορεί να κάνει κάποιος. Είναι ακριβώς μια διαφορετική λογική γλώσσα, γιατί σήμερα και η λογική που ξεκίνησε από τον Αριστοτέλη και οργανώθηκε στα αναλυτικά πρώτερα, ύστερα κτλ. Σήμερα επιδιώκεται η μαθηματική λογική. Έχουμε πια και τύπους λογικούς και στη γλώσσα, τη γλωσσολογία και στη λογική. Η λογική σε κάποιο βαθμό αγγίζει όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες, θέλω να ελπίζω, αλλά όχι στα μαθηματικά... Ξέρετε, ο Ροίδης, κύριε Κορονιώτη, έχει πει ότι ο άνθρωπος είναι λογικό όν με μια τάση στο παραλογισμό. Έμφυτη, έτσι. Έμφυτη τάση. Μάλιστα. Η μαθηματική λογική είναι πιο πολύ ένας φορμαλισμός, ένας τρόπος τυποποίησης της λογικής που ξεκίνησε από τον Αριστοτέλη και εξελίχθηκε μετά με τους σχολαστικούς κλπ. Αλλά σήμερα έχει συνδεθεί και με τα μαθηματικά. Στα μαθηματικά τον τελευταίο 1,5 αιώνα εμφανίζονται 3 διαφορετικές προσεγγίσεις, οι οποίες τώρα έχουν κατά κάποιο τρόπο ξεπεραστεί. Δεν έχει ξεκαθαρίσει το θέμα εάν επικρατεί ο φορμαλισμός, δηλαδή η μελέτη των τύπων απλώς, ή ο λογικισμός, η μελέτη της λογικής, η άποψη που πίστευε ότι όλα τα μαθηματικά προκύπτουν από τη λογική, ή ο ιντουισιονισμός που βασιζόταν στη διαίσθηση. Αυτή η διάκριση που ήταν αρκετά έντονη και γίναν πολλές αντιπαραθέσεις στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα, τώρα μάλλον έχει ξεπεραστεί. Δεν ενδιαφέρονται οι μαθηματικοί για το αν κάποιος έχει τη μία ή την άλλη προσέγγιση. Τα μαθηματικά είναι αυτό που κάνουν οι μαθηματικοί και αυτό είναι που έχει σημασία. Ωραία. Έτσι. Να πάμε λοιπόν λίγο γενικότερα πριν πούμε. Είναι αλήθεια ότι οι μεγαλύτερες μαθητικές ανακαλύψεις είναι από πολύ νέους ανθρώπους, 20, 22, 25 ετών. Ο Γκαλουά, ξέρω εγώ, Γάλλος, αν το λέω σωστά. Ναι. Αυτό είναι Γκαλουά. Αυτό είναι σε κάποιο βαθμό αλήθεια. Δηλαδή τα μαθηματικά φαίνεται ότι είναι κυρίως η επιστήμη των νέων ανθρώπων.
είναι χαρακτηριστικό ότι στο Νόμπελ των μαθηματικών, δεν υπάρχει Νόμπελ στα μαθηματικά, αλλά το αντίστοιχο είναι το Fields Medal, που δίδεται κάθε 4 χρόνια στο μαθηματικό συνέδριο, στο Παγκόσμιο Μαθηματικό Συνέδριο. Υπάρχει όρος ότι αυτοί που θα το παίρνουν πρέπει να είναι κάτω από 40 ετών. Και πολύ μεγάλοι μαθηματικοί έχουν πάρει στα χρόνια αυτά αυτό το μετάλλιο, για εργασία όμως που κάνανε στα πρώτα τους βήματα. Πολύ νέοι δηλαδή. Σχετικά νέοι. Τελευταίο παράδειγμα, η πρώτη γυναίκα μαθηματικός που πήρε αυτό το βραβείο είναι η Μίρια Μιρζακάνη από το Ιράν, από την Περσία, η οποία ακριβώς δουλεύει στη γεωμετρία χαμηλών διαστάσεων, για την οποία μπορεί να σας πω και άλλα πράγματα αργότερα. Βέβαια. Αλλά θέτεται και ένα άλλο θέμα, έτσι, ότι οφείλεται στις κοινωνικές αιτίες που οι μεγάλοι μαθηματικοί είναι κυρίως άντρες, όπως θα μου πείτε λογοτέχνες, δηλαδή σε ιστορικούς κοινωνικούς λόγους, ή είναι η διαφορά του τρόπου λειτουργίας του ανδρικού από το γενικό μυαλό, ότι οι άντρες είναι πιο ορθολογιστές, οι γυναίκες πιο συναισθηματικές? Είναι τόσο μεγάλες οι κοινωνικές πιέσεις που υπήρχαν ιστορικά, αλλά ακόμα και τώρα σε πολλές γυναίκες κατά του να ασχοληθούν με τα μαθηματικά, που δεν νομίζω ότι υπάρχει το περιθώριο να εξετάσουμε την άλλη προσέγγιση. Δηλαδή από την αρχαιότητα υπάρχουν παραδείγματα μεγάλων γυναικών μαθηματικών σε όλη την πορεία, το Μεσαίωνα, την Αναγέννηση και στη σύγχρονη εποχή, αλλά είναι σχετικά μικρός ο αριθμός τους, γιατί ακριβώς ήταν πάρα πολύ μεγάλες οι δυσκολίες. Εάν είχαν επίσης ώρες, τότε θα μπορούσαμε να αναρωτηθούμε αν ενδεχομένως υπάρχουν κάποιες διαφορές στην προσέγγιση, τη συναισθηματική, τη λογική, οποιαδήποτε. Αλλά αυτό δεν νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε με τα δεδομένα τα τωρινά. Λοιπόν, να περάσουμε στη γεωμετρία. Βεβαίως. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε λίγο πώς ξεκινήσαμε από τον Ευκλήδη και πώς προχωρήσαμε ως το 1800 τουλάχιστον, και μετά περάσαμε από την Ευκλήδια γεωμετρία και που πήγαμε και που πάμε τώρα. Έτσι, να τα πούμε ένα-ένα. Ένα άλλο. Στη φύση αυτά τα περίφημα γεωμετρικά σχήματα δεν υπάρχουν. Πώς φτάσαμε στη σύλληψή τους? Ναι. Ας ξεκινήσουμε τώρα ιστορικά να την πάρουμε και να φτάσουμε. Ιστορικά ξεκινάει και πολύ πριν τον Ευκλήδη, με τους Αιγύπτιους, τους Βαβυλώνιους, αλλά οι οποίοι βασιζόταν σε μετρήσεις και είχαν ανακαλύψει πολλά αποτελέσματα με βάση τις μετρήσεις που χρειαζόταν και για την καθημερινή τους ζωή. Με τους αρχαίους Έλληνες μαθηματικούς αρχίζει η αξιωματικοποίηση, δηλαδή και η έννοια της απόδειξης, ότι δεν αρκούμαστε στο να επαληθεύσουμε κάτι με μετρήσεις, αλλά θέλουμε να το αποδείξουμε με βάση τη λογική, με βάση επιχειρήματα. Η ευκλήδια γεωμετρία ξεκίνησε σαν η περιγραφή του κόσμου. Μπορεί να ήταν μια εξειδανικευμένη περιγραφή, με την έννοια ότι δεν υπάρχει η απόλυτη ευθεία στο φυσικό κόσμο, γιατί η ευθεία σαν αφηρημένη έννοια στη γεωμετρία είναι απέραντη. Που δεν υπάρχει όμως στο φυσικό κόσμο. Δεν υπάρχει. Είναι γεωμετρικό δηλαδή κατασκεύασμα. Ναι, το οποίο όμως βασίζεται στην αντίληψή μας για ευθύγραμμα τμήματα. Όπως και το σημείο, οι επιφάνειες, όλα αυτά ξεκινάνε από την αντίληψή μας για τον κόσμο και εξειδανικεύονται στα μαθηματικά αντικείμενα, στα αντικείμενα της γεωμετρίας. Η εντύπωση όμως όλων των μαθηματικών από την αρχαιότητα μέχρι πολύ αργότερα ήταν ότι η ευκλήδια γεωμετρία ήταν μια εξειδανίκευση της περιγραφής του φυσικού κόσμου. Δηλαδή αντιπροσώπευε τον φυσικό κόσμο όπως ζούσαμε. Ο κόσμος τριγύρω μας ήταν ευκλήδιος. Δεν ετίθε το θέμα αν είναι κάτι άλλο. Οπότε η γεωμετρία βασιζόταν στη λογική για να αποδείξει τα αποτελέσματα, αλλά απεδείκνυε αποτελέσματα που είχαν σχέση με αυτήν την εξειδανίκευση του φυσικού κόσμου. Και ήταν χρήσιμη στον καθημερινό άνθρωπο. Αυτό είναι το θαυμάσιο, είναι αυτό.
ότι καταφέρνουν μέσα από μια ανάγκη της ζωής να μετρήσουν τα χωράφια τους, μετά τις πλημμύρες του Νείλου και όλα αυτά τα πράγματα, ή ο Θαλής να μετρήσει το ύψος της πυραμίδας, όλα αυτά τα πράγματα. Καταφέρνουν δηλαδή αυτές οι αφηρημένες έννοιες που δεν υπάρχουν, όπως είπατε, στον πραγματικό κόσμο, να φωτίζουν τον άνθρωπο να κατανοήσει τον πραγματικό κόσμο. Ναι. Εδώ είναι το μεγαλείο. Γι' αυτό και θεωρείται ότι η ευκλήδια γεωμετρία θα πρέπει να φαίνεται και από τη λογική της ότι είναι μοναδική. Γι' αυτό και υπήρχε μεγάλο πρόβλημα με το λεγόμενο πέμπτο αίτημα, που μας μιλάει για τις παράλληλες ευθείες, και είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί στη φύση να διαπιστωθεί, γιατί δεν μπορούμε να επεκτείνουμε επάπειρον δύο ευθείες. Από την άλλη δεν μπορεί και να αποδειχθεί με πράγματα τα οποία είναι προφανή στη φύση. Και αυτό οδήγησε για 2 περίπου χιλιάδες χρόνια στις προσπάθειες να βρεθεί κάποιος άλλος τρόπος να περιγραφεί η ευκλήδια γεωμετρία, που δεν θα χρειαζόταν αυτό. Αυτό θεωρείται απαραίτητο, γιατί η ευκλήδια γεωμετρία ήταν η περιγραφή του κόσμου. Ωραία. Το οποίο λέτε έτοιμα, δηλαδή αξίωμα. Δεν αποδεικνύεται αυτό το πράγμα. Αλλά πώς ακριβώς διατυπώνεται αυτό, δηλαδή σε ένα επίπεδο μιλάμε πάντα. Σε ένα επίπεδο. Σε ένα σημείο εκτός ευθείας, σε ένα επίπεδο, μόνο μια παράλληλος προς αυτήν άγεται. Αυτή είναι η πιο συνηθισμένη περιγραφή. Ναι. Στον Ευκλήδη είναι κάπως διαφορετική η περιγραφή, αλλά πάντως ισοδύναμο είναι. Αυτή είναι η βασική περιγραφή, ότι αν έχουμε μία ευθεία σε ένα επίπεδο και ένα σημείο, τότε υπάρχει μοναδική παράλληλος που φέρεται από αυτό το σημείο προς την ευθεία. Και αυτό δεν το αποδεικνύει. Αυτό δεν το αποδεικνύει ο Ευκλήδης. Φαίνεται ότι τον προβλημάτιζε, γιατί όσο είναι δυνατόν καθυστερεί να το χρησιμοποιήσει στο έργο του, αλλά όταν το χρησιμοποιεί αποδεικνύει όλα τα μεγάλα θεωρήματα της ευκλήδιας γεωμετρίας. Το θέμα τώρα είναι ότι μετά από 2.000 ετών προσπάθειες να βρεθεί μια καλύτερη αιτιολόγηση αυτού του αιτήματος, μέσα στο πνεύμα του διαφωτισμού, θεωρώντας τα πράγματα με διαφορετικό τρόπο, άρχισε να γεννιέται η ιδέα ότι μπορεί να μην είναι τελικά η ευκλήδια γεωμετρία η μοναδική περιγραφή του φυσικού κόσμου, και να μπορούσε να υπάρχουν και διαφορετικές. Δηλαδή που να μην ισχύει αυτό το αξίωμα, αυτό το αίτημα των παραλλήλων. Αυτό έγινε πρώτη φορά το 800 με 820 από τον Γκάους, τον Λομπατσέφσκι. Θα πάμε σε αυτά, να μείνουμε λίγο σε αυτόν τον κόσμο. Μετά τον Ευκλήδη και ο Θαλής ο πρώτος, ο οποίος μπορεί να μην είχε θεωρητικά συλλάβει έτσι τα πράγματα, έχουμε τον Αρχιμίδη, μέγα γεωμέτρη. Έτσι δεν είναι? Στον οποίο οφείλουμε τεράστια πράγματα. Δεν ξέρω, έχουν σωθεί αυτά τα έργα από τους Άραβες, νομίζω, διάφορους? Αρκετά έχουν σωθεί. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση τα τελευταία χρόνια για το παλίμψιστο που έχει αποσπάσματα της μεθόδου του Αρχιμίδη. Είναι πολύ σημαντικό έργο, το οποίο σώθηκε είτε στο πρωτότυπο είτε από τους Άραβες και αποτέλεσε τη βάση της αναγέννησης των μαθηματικών όταν αυτά τα πράγματα ξαναήρθαν. Να πούμε παλίμψιστο για τους ακροατές μας, είναι, λέγεται έτσι, διότι οι αρχαίοι ήταν δύσκολη γραφική ύλη και ένα κείμενο το έξυναν και πάνω σε αυτό ξαναέγραφαν. Γι' αυτό ήταν, λέγεται, παλίμψιστο. Ναι, αυτό ήταν ένα κείμενο το οποίο είχε χαθεί τον προπερασμένο αιώνα, ανακαλύφθηκε κάποια στιγμή και τελικά πουλήθηκε για $2 εκατομμύρια περίπου στον Κρίστης πριν από καμιά 20 χρόνια, 25 πόσα ήταν. Ναι, νομίζω ότι είναι τώρα όμως για μελέτη πια το παλιό. Χρησιμοποιείται για μελέτη, παρόλο που είναι ιδιωτικό αντικείμενο, το έχει αγοράσει κάποιος για τη συλλογή του, το έχει δώσει για μελέτη και έχει γίνει πολύ σοβαρή μελέτη τώρα. Τώρα αυτό είναι ένα θέμα βέβαια, γιατί αυτά θα έπρεπε να είναι στη διάθεση της επιστημονικής κοινότητας, όχι σε ιδιωτικές συλλογές. Αυτό ήταν σε κάποια βιβλιοθήκη, με κάποιο τρόπο εξαφανίστηκε από εκεί. Και να μην το συζητήσουμε περαιτέρω, έτσι. Περίπου, δηλαδή αν κάνα μια αποτίμηση
της προσφοράς των αρχαίων Ελλήνων μαθηματικών, μια αποτίμηση. Είχαν προχωρήσει πολύ, παρά τη φτώχεια των μέσων που διέθεταν. Είχαν τις κάποιες πολύ βασικές ιδέες, δηλαδή την κατανόηση ότι μάλλον εκείνοι εισήγαγαν την άποψη ότι τα μαθηματικά πρέπει να βασίζονται σε συγκεκριμένη επιχειρηματολογία με βάση τη λογική και με βάση συγκεκριμένα διατυπωμένες υποθέσεις. Είχαν πολλές δυσκολίες στη χρήση των αριθμών, για παράδειγμα. Γι' αυτό και από τη στιγμή που ανακαλύφθηκε ότι υπήρχαν άρρητα μεγέθη που δεν μπορούσαν να περιγραφούν με λόγο 2 προς 3 ή 4 προς 15, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Τέτοιου είδους μεγέθη δεν μπορούσαν να τα παραστήσουν με αριθμούς, και γι' αυτό στράφηκαν στην παράσταση με γεωμετρικά αντικείμενα. Αυτό ξεπεράστηκε την περίοδο αργότερα στη Δυτική Ευρώπη, χωρίς όμως να λυθεί πράγματι το πρόβλημα. Το πρόβλημα, αν θέλετε, λύθηκε με την άνοδο της ανάλυσης τον 19ο αιώνα, και αυτό ήταν κιόλας ένα πρόβλημα που υπήρχε στην διατύπωση των μαθηματικών θεωριών το 17ο-18ο αιώνα από τον Νιούτον, τον Λάιμπνιτς κλπ, ότι βασιζόμενοι στη διαίσθηση κάνανε πολύ σημαντικές ανακαλύψεις, αλλά δεν ήταν σε θέση αυτά να τα θεμελιώσουν με αυστηρότητα όπως απαιτούσε η αρχαία ελληνική παράδοση. Αυτό ξαναέγινε δυνατό όταν ανακαλύφθηκε η ανάλυση και τέθηκε σε καινούργιες βάσεις το 19ο. Ανάλυση, όταν λέτε, τι εννοείτε? Η μαθηματική ανάλυση είναι ο κλάδος των μαθηματικών που μελετάει τους αριθμούς, τις ποσότητες, αλλά με την έννοια της προσέγγισης. Το πώς προσεγγίζω κάτι, πώς πλησιάζω στο όριο κάποιου πράγματος. Και ακριβώς αυτό επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε ποσότητες που δεν εκφράζονται με ρητό τρόπο, δηλαδή, με κλάσματα, ας πούμε. Αν πούμε και το δούμε μετά, αν είναι σωστό αυτό που λέω, ότι έχουμε ένα αριθμό με δεκαδικά ψηφία, το οποίο δεν τελειώνουν ποτέ. Έτσι, αν μείνουμε σε αυτό, διάλειμμα, αγαπητοί μου ακροατές, και θα συνεχίζουμε. Πιστεύω ότι σας ενδιαφέρουν όλα αυτά. Αγαπητοί μου φίλοι, πολλές φορές χάνουν το στόχο, γιατί αυτά που αξίζουν δεν τα προσέχουμε και επικεντρωνόμαστε σε αυτά που δεν αξίζουν, δυστυχώς. Συνεχίζουμε, αγαπητοί μου ακροατές, στην εκπομπή «Αυτός ο κόσμος, ο μικρός ο Μέγας», και με πολύ χαρά έχουμε σήμερα στο στούντιο τον καθηγητή του Πανεπιστημίου μας, τον κύριο Χρήστο Κουρουνιώτη, με τον οποίο ξεκινήσαμε να συζητούμε για τις αρχές των μαθηματικών, πώς ξεκίνησαν, πώς κατορθώνουμε τα μαθηματικά να κατανοούμε τις επιστήμες και γιατί τα μαθηματικά είναι αναγκαία για όλους μας. Όχι μόνο γιατί είναι μια υλοποίηση, θα έλεγα, της λογικής, είναι απόλυτα λογικά, αλλά γιατί μπορούν να οργανώσουν την ίδια μας τη ζωή. Προηγουμένως αναφερθήκαμε στις πρώτες μαθηματικές κατακτήσεις των αρχαίων Ελλήνων, είπαμε τον Αρχιμίδη, τον Ευκλήδη, μιλήσαμε τη γεωμετρία. Ναι, είπαμε τώρα να το πάμε μέχρι το 1800, οπότε τι έχουμε μέχρι το 1800? Ναι, λοιπόν, όπως λέγαμε, εκείνη την περίοδο, μέσα στο κλίμα του διαφωτισμού, δόθηκε μια διαφορετική προσέγγιση, ότι το πρόβλημα δεν ήταν να επαληθεύσουμε ότι η ευκλήδια γεωμετρία περιγράφει τον κόσμο, αλλά να δούμε ποια γεωμετρία περιγράφει τον κόσμο. Δηλαδή τότε δημιουργήθηκε στο μυαλό των ανθρώπων το ενδεχόμενο να μην είναι αυτή η ευκλήδια γεωμετρία που περιγράφει τον κόσμο, είναι κάτι διαφορετικό. Αμφισβητήθηκε δηλαδή ο Ευκλήδης σε έναν βαθμό. Δεν αμφισβητήθηκε ο Ευκλήδης, αλλά αμφισβητήθηκε το εάν αυτή η γεωμετρία είναι η μοναδική που υπήρχε. Μέχρι τότε θεωρείται ότι η γεωμετρία περιγράφει τον κόσμο. Όχι ότι είναι ένα σύστημα από τα πολλά.
που περιγράφει χωρικές σχέσεις που θα μπορούσε να είναι και διαφορετικό. Εκεί με την δημιουργία αρχικά της υπερβολικής γεωμετρίας από τον Γκάους, τον Λομπατσέφσκι και τον Πολιάη στις αρχές του 19ου αιώνα, αργότερα με τη σφαιρική γεωμετρία του Ρίμαν, στην πορεία εν πάση περιπτώσει του 19ου αιώνα δημιουργήθηκαν οι μη ευκλήδιες γεωμετρίες. Με δύο λόγια, ποια είναι η διαφορά? Ναι, μισό λεπτό. Πριν πείτε σε αυτό, πέστε μου πόσους κλάδους έχουμε στη γεωμετρία. Έχω αναλυτική, προβολική, ποιες περίπου, χοντρικά. Είναι και πάρα πολύ κλάδι. Και τι σημαίνει καθεμία. Ναι. Οι διαφορετικοί κλάδοι έχουν να κάνουν από τη μία με τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει τα προβλήματα, εάν χρησιμοποιεί αλγευρικές δομές ή αν χρησιμοποιεί το διαφορικό λογισμό, για παράδειγμα αλγευρική γεωμετρία και διαφορική γεωμετρία, ή με το είδος των πραγμάτων που μελετάει. Θα έρθω σε αυτό σε λίγο. Αυτό που ήθελα να πω πρώτα είναι ότι από τη στιγμή που ξεπεράστηκε αυτό το πράγμα, είδαμε πολλές διαφορετικές γεωμετρίες, με την έννοια ότι μπορούσαμε να πρώτα απ' όλα ας το δούμε στην επιφάνεια που μπορούμε να καταλάβουμε. Σε ένα χώρο δύο διαστάσεων, σε μια επιφάνεια, μπορεί να είναι επίπεδη όπως ένα φύλλο χαρτί, μπορεί να είναι σφαιρική όπως μια μπάλα, ή μπορεί να έχει αρνητική καμπυλότητα που είναι όπως ένα σαμάρι, που από τη μια μεριά πάει προς τα κάτω, στην άλλη κατεύθυνση πάει προς τα πάνω. Αυτά είναι τα τρία διαφορετικά είδη γεωμετρίας σε δύο διαστάσεις. Και απεδείχθηκε ότι οποιοσδήποτε χώρος σε δύο διαστάσεις, άμα τον δούμε τοπικά κοντά σε ένα σημείο, θα μοιάζει είτε με ένα επίπεδο, είτε με μια σφαίρα, είτε με ένα σαμάρι. Και αυτό τώρα μπορεί να δώσει πολλές διαφορετικές επιφάνειες, δεν είναι μόνο τρεις, αλλά όλες τοπικά μοιάζουν. Το πώς είναι όταν τις δούμε συνολικά μπορεί να είναι πολύ διαφορετικές. Αυτό το αποτέλεσμα αποδείχθηκε στο τέλος του 19ου αιώνα από τον Πουανκαρέ και ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Δηλαδή για πρώτη φορά υπήρξε μια πλήρης ταξινόμηση όλων των επιφανειών. Όλες οι επιφάνειες θα ήταν σε έναν ανάγονται σε αυτό, όπως όλα τα μεγέθη στους αριθμούς, ας πούμε. Ακριβώς, είχαμε μια πλήρη ταξινόμηση που είναι κάτι που θέλουν πάντα οι μαθηματικοί. Εν τω μεταξύ είχε υπάρξει μια άλλη προσέγγιση στην έννοια της γεωμετρίας από τον Klein, πάλι στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, που λέει αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι μετασχηματισμοί. Όταν έχω σε ένα επίπεδο, να πούμε, πάνω στο χαρτί, μπορώ να μετακινήσω ένα αντικείμενο, μπορώ να το περιστρέψω και τότε δεν αλλάζει το σχήμα του. Αν πάρω ένα τρίγωνο και το μετακινήσω ή το περιστρέψω, δεν θα αλλάξει το σχήμα του. Οπότε η ευκλήδια γεωμετρία μελετάει τα πράγματα που δεν αλλάζουν όταν κάνω μετακινήσεις και περιστροφές. Αντίστοιχα, υπάρχουν μετασχηματισμοί που δεν αλλάζουν τα πράγματα στη σφαιρική γεωμετρία ή στην υπερβολική γεωμετρία, και μετά σε πολλά άλλα είδη γεωμετρίας. Η προβολική γεωμετρία επιτρέπει άλλου είδους αλλαγές πέρα από περιστροφές και μετακινήσεις. Η αφηνική γεωμετρία άλλου είδους μετασχηματισμούς πέρα από περιστροφές και μετατοπίσεις. Και η μελέτη της γεωμετρίας από τη σκοπιά του Klein είναι να δούμε ποιοι μετασχηματισμοί δεν αλλάζουν τα πράγματα. Οπότε με αυτή τη λογική... αν μου επιτρέπετε, σας βγάζω λίγο από τη σκέψη σας, αλλά αν θυμάμαι καλά, ο Γκαλουά τελικά προσπαθεί να λύσει τις εξισώσεις 5ου βαθμού κάνοντας κάτι έτσι. Ακριβώς. Η ιδέα αυτή του Klein βασίζεται στην έννοια της ομάδας. Η ομάδα είναι ακριβώς ένα σύνολο από μετασχηματισμούς. Αυτή η ιδέα της ομάδας εμφανίστηκε πιθανόν για πρώτη φορά στο έργο του Γκαλουά, που είδε ότι για να μελετήσουμε τις λύσεις πολυονυμικών εξισώσεων,
πρέπει να δούμε τους μετασχηματισμούς μεταξύ των λύσεων. Πολύ ωραία, ναι, οπότε αυτό, αυτή η έννοια της ομάδας, η οποία άρχισε να εμφανίζεται πάλι στις αρχές του 19ου αιώνα, οδήγησε αργότερα στην θεωρητική άλγευρα προς το τέλος του 19ου αιώνα και είναι μία από τις πολύ βασικές έννοιες, γιατί περιγράφει τους μετασχηματισμούς και με αυτόν τον τρόπο περιγράφει τη γεωμετρία και τον κόσμο. Και τώρα οι φυσικοί, όταν μιλάνε για τα διάφορα μοντέλα για τον κόσμο, με βάση διαφορετικές ομάδες έχουν την εντύπωση και οι σημερινοί φυσικοί αδυνατούν πια να εκφράσουν με έννοιες της καθημερινής γλώσσας αυτά που βλέπουν πειραματικά, και μόνο με τη μαθηματική γλώσσα μπορούν να τα διατυπώσουν. Δεν έχουν δηλαδή έννοιες, δεν προσφέρεται η ίδια η γλώσσα αδυνατή να περιγράψει. Αυτό είναι αλήθεια, και ακόμα περισσότερο για να τα περιγράψουν χρειάζονται νέες μαθηματικές έννοιες που ακόμα δεν έχουν διατυπωθεί με αυστηρότητα. Οπότε εισάγουν ιδέες που βασίζονται στη διαίσθησή τους στη φυσική, οι οποίες πολύ αργότερα ή λίγο ή πολύ αργότερα, εξαρτάται, θα έρθουν οι μαθηματικοί να τις κάνουν αυστηρές. Και το περίεργο είναι ότι αυτές οι θεωρίες και αυτές οι συλλήψεις δουλεύουν στην πράξη. Ακριβώς. Στέλνουμε πυράβλους στον Άρη, δεν ξέρω πού. Δηλαδή η γεωμετρία έχει μπει και σε άλλες επιστήμες μέσα πια. Έτσι, και στη παντού και πλέον. Ναι. Και στην ιατρική ακόμα. Επιστρέψουμε σε αυτό το θέμα και να σας πω για την γεωμετρία χαμηλών διαστάσεων. Αυτό με ενδιαφέρει άμεσα. Ήθελα τώρα να το. Διότι θέλω να το ακούσω αυτό. Είναι ο κλάδος ο δικός σας? Είναι εξειδικευσή. Ναι, αλλά εντάξει, δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι έχει ένα ενδιαφέρον για αυτό που μιλάμε. Δεν κατανοώ εγώ τι σημαίνει. Θα μας πει τώρα ο κύριος Κουρουνιός. Είναι, μπορούμε να έχουμε αντικείμενα μίας διάστασης, όπως μια ευθεία ή έναν κύκλο, 2 διαστάσεων όπως μια επιφάνεια, 3 διαστάσεων ένα τρισδιάστατο αντικείμενο, αλλά στα μαθηματικά δεν έχουμε πρόβλημα να πάμε και σε 4, 5 και περισσότερες διαστάσεις. Η ουσία τώρα... Το λέτε όμως τόσο απλά. Είναι σημαντικό αυτό. Δηλαδή τις 3 διαστάσεις ωραία. Όλοι κατανοούμε. Τις περισσότερες διαστάσεις τώρα τα χάνουμε εμείς. Να καταλάβουμε ότι όταν λέμε διαστάσεις δεν εννοούμε κάτι που έχει φυσικό που είναι ένα φυσικό αντικείμενο. Μπορούμε σε κάποιες περιπτώσεις, για φανταστείτε, να έχουμε ένα τρισδιάστατο αντικείμενο και πάνω σε αυτό, σε κάθε σημείο, να υπάρχει ένα ρολόι που μετράει το χρόνο, οπότε έχουμε και μια 4η διάσταση, αλλά ταυτόχρονα το μήκος του οροδείκτη να μεταβάλλεται, να γίνεται μικρότερο ή μεγαλύτερο. Οπότε αυτό μας δίδει και μια 5η διάσταση. Περιπλέκονται τα πράγματα. Το θέμα είναι πόσους αριθμούς χρειαζόμαστε για να περιγράψουμε ένα σημείο. Με αυτή την έννοια μπορούμε να φανταστούμε τη διάσταση. Οπότε χαμηλές διαστάσεις. Γιατί μιλάμε για χαμηλές διαστάσεις? Είναι γιατί έχει αποδειχθεί εδώ και αρκετά χρόνια ότι σε χώρους διάστασης μεγαλύτερης από το 5 τα πράγματα είναι σχετικά πιο απλά. Οι δύσκολες περιπτώσεις είναι 2, 3, 4. Στις 2 διαστάσεις πάλι, τουλάχιστον από τη γεωμετρική σκοπιά, από τον Πουανκαρέ έχουμε την ταξινόμηση, οπότε οι πραγματικά δύσκολες περιπτώσεις είναι 3 και 4. Τώρα τα τελευταία 25-30 χρόνια έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη πρόοδο σε αυτό, και για παράδειγμα τώρα υπάρχει κάτι ανάλογο με την ταξινόμηση των 3 διαφορετικών γεωμετριών σε 2 διαστάσεις. Υπάρχει κάτι ανάλογο στις 3 διαστάσεις, ότι οποιοδήποτε χώρο μπορούμε να τον κόψουμε σε κομμάτια και το κάθε ένα από αυτά θα έχει μία από 8 διαφορετικές γεωμετρίες. Είναι λίγο πιο πολύπλοκα τα πράγματα βεβαίως από ό,τι στις 2 διαστάσεις, και αυτό ξεκίνησε σαν μια εικασία, σαν μια υπόθεση από τον Bill Thurston στα τέλη της δεκαετίας του 70. Έγινε πάρα πολλή δουλειά σε αυτά τα πράγματα εκείνο το διάστημα. Τελικά με διαφορετικούς τρόπους, και αυτό είναι κάτι ενδιαφέρον επίσης, με καινούργιες μεθόδους, αποδείχθηκε από τον Πέρελμαν πριν αρκετά χρόνια, τον Ρώσο μαθηματικό, αλλά ακόμα
συνεχίζεται η δουλειά σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή τώρα έχουμε μια ταξινόμηση των τρισδιάστατων γεωμετρικών αντικειμένων. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν αναρωτηθούμε ποιο είναι το σχήμα του σύμπαντος, αυτό είναι το θέμα τώρα. Έχουμε έναν κατάλογο 8 διαφορετικές γεωμετρίες και όλους τους τρόπους να κολλήσουμε κομμάτια μεταξύ αυτών, που θα μπορούσαμε θεωρητικά να δώσουμε απάντηση. Γεωμετρικά. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ακριβώς αυτό είναι το σχήμα του σύμπαντος. Δηλαδή, αν δεχθούμε ότι είναι τρισδιάστατο το σύμπαν, γιατί υπάρχουν και άλλες θεωρίες στη φυσική, ανάλογα με το ποια είναι η καμπυλότητα, που πάλι είναι κάτι που στη φυσική μπορεί να μετρηθεί, θα έχουμε διαφορετικά είδη γεωμετρίας και μετά θα μπορούσαμε ενδεχομένως να δούμε στο διάστημα αρκετά στοιχεία που θα μας επέτρεπαν να πούμε ότι αυτό ακριβώς είναι. Προς το παρόν, με τα στοιχεία που έχουμε, υπολογίζουμε τι σχήμα μπορεί να έχει το σύμπαν. Με ό,τι έχουμε τώρα. Ναι, οι πιο καινούργιες μετρήσεις νομίζω είναι ότι είναι μηδενική η καμπυλότητα του σύμπαντος. Αυτό δεν είναι η πιο ενδιαφέρουσα μαθηματική περίπτωση, αλλά αυτό φαίνεται να βρίσκουμε. Ή ο Σέλικας ή διάφορα τα λοιπά. Το οποίο σημαίνει ότι κάθε κομματάκι του είναι σαν έναν κανονικό τρισδιάστατο χώρο, αν το δούμε. Επειδή ακριβώς τελειώνει ο χρόνος, έχουμε 2 λεπτά. Πέστε μου την αίσθησή σας για τη μαθηματική εκπαίδευση στην Ελλάδα. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα νομίζω ότι στη σύγχρονη εποχή τα μαθηματικά έχουν επεκταθεί σε τόσο μεγάλο βαθμό που η ολόκληρη κλάδη της παραγωγής είναι μαθηματική. Έχουν μαθηματικοποιηθεί. Δεν είναι μόνο οι επιστήμες που χρησιμοποιούν τα μαθηματικά, αλλά και κλάδοι που σχετικοί με την πληροφορική, με διάφορα άλλα πράγματα που έχουν μαθηματικοποιηθεί. Αυτό κάνει απαραίτητο το ευρύ κοινό, όχι μόνο οι λίγοι που θα ασχοληθούν με συγκεκριμένες επιστήμες, να έχουν κάποιες μαθηματικές γνώσεις που είναι απαραίτητες για να μπορούν να συμμετέχουν κανονικά στις επιστήμες. Μάλιστα. Εκεί είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που βλέπω, ότι η εκπαίδευση στην Ελλάδα περιορίζεται σε μεγάλο βαθμό σε τεχνικά θέματα, τα οποία μπορεί και να διώχνουν μεγάλο μέρος των μαθητών από τα μαθηματικά, και δεν πάει σε αυτά τα πράγματα τα οποία είναι απαραίτητα για την κατανόηση και την ισότιμη συμμετοχή σε έναν κόσμο που εκ των πραγμάτων μαθηματικοποιείται. Αυτό είναι το ουσιαστικό και σε αυτό χαίρομαι ιδιαίτερα. Έτσι λοιπόν που έφυγε πολύ γρήγορα ο χρόνος. Είναι μια άλλη διάσταση του χρόνου αυτή. Δεν ξέρω, η οποία μας βγάζει όφελα. Όταν περιμένουμε κάτι ευχάριστο τρέχει, και όταν περιμένουμε και δεν έρχεται κάποιος που αγαπούμε, δεν περνάει ο χρόνος. Το ίδιο είναι. Αλλά εν πάση περιπτώσει το μεγαλείο ακριβώς είναι αυτό. Ότι ο σημερινός άνθρωπος, αυτοί που δεν ξέρω αν είναι ένας κόκκος, άμμο, ολόκληρη υγεία, οτιδήποτε, καταφέρνει ακριβώς να φτάνει σε τέτοια ύψη. Και ακόμα σπουδαιότερο, αγαπητοί μου ακροατές, είναι ότι σε αυτό το πανεπιστήμιο μας υπάρχουν μεγάλοι επιστήμονες, μεγάλοι ερευνητές, και είναι αυτοί που μπορούν να αλλάξουν τη ζωή μας και στις δύσκολες ώρες που ζούμε τώρα, αλλά και σε άλλες χώρες. Και αν θέλουν πραγματικά να αλλάξει η ζωή μας, η καθημερινότητά μας, ας τους γνωρίσουμε καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη. Θα ξαναμιλήσουμε πολύ, γιατί κάναμε τεράστιο άλμα. Δεν μιλήσαμε για μεγάλες σταθμούς. Διάλειμμα, φίλοι μου, και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε και ολοκληρώνουμε, αγαπητοί μου ακροατές, την εκπομπή «Αυτός ο κόσμος ο μικρός ο Μέγας». Και βέβαια μετά τα μαθηματικά, μετά τη γεωμετρία, αυτά τα και τη γεωμετρία χαμηλών διαστάσεων. Χαμηλών διαστάσεων θα έρθουμε σε ένα άλλο θέμα, με το οποίο ξεκίνησε η εκπομπή. Ξεκινώντας, αναφερθήκαμε σε ένα εξαίρετο συνέδριο που οργανώθηκε στους Βαρβάρους πριν την προηγούμενη εβδομάδα, αγαπητοί μου ακροατές, για τον ποιητή Καζαντζάκη, όπως μας είπε ο πρόεδρος ο Κώστας ο Μουτζούρης. Μεταξύ των εισηγητών ήταν και η πανεπιστημιακός δάσκαλος, η κυρία Κυριακή Πετράκου, η οποία έχει ασχοληθεί με τον Καζαντζάκη, αγαπά τον Καζαντζάκη, είχε εισήγει στο συνέδριο αυτό και κυκλοφορεί ένα εξαίρετο βιβλίο που συνιστώ ανεπιφύλακτα σε όλους τους ακροατές, γιατί είναι μια λαμπρή έκδοση,
από ο Καζαντζάκης και το θέατρο, από τον εκδοτικό οίκο Μίλητος, το οποίο και ευχαριστούμε γιατί μας έφερε ένα αντίτυπο. Κύριε Πετράκου, μας ακούτε? Ακούω πολύ καλά και σας εύχομαι καλημέρα. Καλημέρα σας, κυρία Πετράκου. Καλημέρα. Ναι, είναι η Κατερίνα Ζωγραφιστού που κάναμε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, εσείς έχετε ασχοληθείτε γενικότερα με τον Καζαντζάκη, αγαπάτε τον Καζαντζάκη και το βιβλίο σας δεν ξέρω αν είναι το μόνο για τον Καζαντζάκη, ο Καζαντζάκης και το θέατρο, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ για τα κομπλιμέντα, αλλά δεν είναι το μόνο. Ναι. Πάλι ένα μικρότερο βεληνικούς βιβλίο, το οποίο με ενέπνευσε κιόλας, ήταν της κυρίας Παπαχατζάκη Κατσαράκη. Ναι, η Θεοδώρα, η σχολικό σύμβουλος. Το οποίο είναι και αυτό πολύ καλό βιβλίο. Το δικό μου είναι μεγαλύτερο, ήταν μεγαλύτερη δουλειά. Εμπνεύστηκα πολύ από τη δική της δουλειά. Να τη στείλω και και όπως και εκείνη έκανα την έρευνά μου στην Κρήτη, σε όλα τα αρχεία και του Μουσείου Καζαντζάκη και του Ιστορικού και στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, στο Ρέθυμνο, στο αρχείο Πρεβελάκη, που ο Πρεβελάκης είχε πολλά πράγματα του Καζαντζάκη μέσα. Βέβαια. Μα ήταν ο μαθητής ή αντιμαθητής, μπορούμε να πούμε, και ο άνθρωπος τον οποίο συμβουλεύτηκε ο Καζαντζάκης για να γράψει πεζογραφία. Μάλιστα. Λοιπόν, να επιστρέψουμε στο θέατρο. Ναι. Για πάρα πολλά χρόνια. Πριν πάμε στο βιβλίο, για την εισήγησή σας. Ποια ακριβώς ήταν η εισήγηση στο συνέδριο? Η εισήγησή μου ήταν εκτός βιβλίου, γιατί το βιβλίο είναι πια τόσα χρόνια που κυκλοφορεί. Εκτός από αυτό έχω μιλήσει για το θέατρο του Καζαντζάκη, δεν ξέρω κι εγώ σε πόσα συνέδρια. Μιλάμε για άλλα 20 τουλάχιστον μελετήματα που είναι και στο βιβλίο, αλλά είναι και επεκτείνονται και σε άλλες διαστάσεις. Και έτσι προτίμησα να μιλήσω με καθαρά θεατρολογικό θέμα, από την ποιητική πρόζα στη θεατρική ποίηση. Η διασκευή του τελευταίου πειρασμού από το Σωτήρη Χατζάκη για το Εθνικό Θέατρο. Ήταν μια εξαιρετική παράσταση, έτσι τελετουργική, σαν ποιητικό θέατρο, αν και το κείμενο δεν ήταν σε στίχο, έμοιαζε σαν να είναι, και κατά κάποιο τρόπο το λέγαν τραγουδιστά με συνοδεία μουσικής, και όπως συνηθίζεται τα τελευταία πολλά χρόνια, όλα τα έργα του Καζαντζάκη διασκευάζονται για το θέατρο. Πρόσφατα έχει και ασκητική. Πραγματικά, πριν από 7-8 χρόνια είχα γράψει ένα μελέτημα που είχα μελετήσει όλες τις διασκευές και έλεγα όλα έχουν διασκευαστεί, εκτός από την αναφορά στον Γκρέκο και την ασκητική. Τώρα έχουν διασκευαστεί και αυτά. Και η αναφορά στον Γκρέκο. Και η αναφορά στον Γκρέκο, ναι. Η βάση για την ταινία, την οποία γυρίζει αυτή τη στιγμή ο Γιάννης. Ο Σμαραγδής. Ο Σμαραγδής, μα έχει γυρίσει ήδη ένα για το Καζαντζάκη. Κάνει και άλλο. Αυτό είναι αυτό δεν τώρα έχει γυρίζει ακόμα. Με την αναφορά στον Γκρέκο. Η βάση με την αναφορά στον Γκρέκο. Γυρίζονται τώρα, έχει ξεκινήσει το γύρισμα. Έχει ξεκινήσει, μάλιστα. Λοιπόν, ο Καζαντζάκης είναι ανεξάντλητος. Λοιπόν, για πολλά χρόνια, κυρία. Να ρωτήσω κάτι. Ποιο ακριβώς είναι αυτό που συνθέτει εκείνο που μπορούμε να πούμε μεγαλείο του Καζαντζάκη? Γιατί ο Καζαντζάκης είναι μεγάλος? Τι ακριβώς, ο πυρήνας δηλαδή? Είναι τόσο δύσκολο να απαντήσει κανείς σε κάτι τέτοιο με κάποια βεβαιότητα. Τα θέματα του, τα οποία είναι απέραντα, γιατί για τα βιβλία του έχουν όλα σχεδόν κυκλοφορία, που είναι πεζογραφία, είναι ποίηση, είναι ταξιδιωτικές εντυπώσεις, που ενώ έχουν πάψει να ισχύουν μετά από τόσα χρόνια, είναι τόσο εξαίσια πεζογραφία που ακόμα πουλούνται. Είναι τα μηνύματά του που ίσως, ας πούμε, καμιά φορά τα σνομπάρουν έτσι στην χορτασμένη από όλα δύση, αλλά ιδίως όμως τον διαβάζουν, είναι το ταλέντο. Αλλά ιδίως στις χώρες που έχουν κοινωνικά προβλήματα, τους συγκινεί πάρα πολύ. Και είναι και η μεταφυσική αναζήτηση που, παρά τον αθεϊσμό και τον μηδενισμό που ακολούθησε φιλοσοφικά και σε άλλα ρεύματα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι άνθρωποι τον έχουν ακόμα μέσα τους. Πάντως σήμερα η Εκκλησία αναθεωρεί τις απόψεις της. Προπολού τις έχει αναθεωρήσει, με κάποια επιφύλαξη.
Αλλά δεν ξέρω αν το γνωρίζετε ότι έχει γίνει η εταιρεία Καζαντζάκη, η εταιρεία φίλων Νίκου Καζαντζάκη επιδίωξε αυτό. Ναι. Και έχουν γίνει 2 τουλάχιστον, εξ όσων δύναμη να γνωρίζω, μνημόσυνα, που σημαίνει επίσημη αναγνώριση. Και συχνά επιφανείς ιερωμένοι παίρνουν, όπως ο κύριος Συνανάκης, ο Ανδρέας, ο Σεβασμιότατος. Ναι, κάνουν πολύ καλές εισηγήσεις στα συνέδρια, τον μελετούν κιόλας. Και ο κοινός μας φίλος ο Αντώνης Αρουδάκης έχει αρκετά γράψει πάνω σε αυτό και μάλιστα έχει μιλάει ότι ο τελευταίος περασμός του Καζαντζάκη δεν είναι αιρετικός. Είναι σύμφωνος με την Εκκλησία. Τώρα αυτό δεν είμαι αρμόδια να το συζητήσω, καθώς δεν γνωρίζω καλά τι είναι αιρετικό και τι δεν είναι αιρετικό. Ωραία. Ως προς την Ορθόδοξη, το Ορθόδοξο δόγμα. Να επιστρέψουμε λίγο στο Καζαντζάκη και στο θέατρο του. Βεβαίως. Για πάρα πολλά χρόνια το θέατρο του Καζαντζάκη δεν ζήγιαζε πολλά πράγματα. Τώρα τα τελευταία χρόνια, καθώς μας έλεγε και ο κύριος Γραμματάς, ο θεατρολόγος από το Πανεπιστήμιο της Αθήνας που είχαμε φιλοξενούμενο στην εκπομπή μας πριν κάμποσους μήνες, γίνεται μια νέα ανάγνωση. Είναι καθηγήτρια θεατρολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ναι, θεατρολογίας είναι ο κύριος Γραμματάς. Ναι, κάνετε εσείς οι θεατρολόγοι. Στο τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Κάνετε τώρα εσείς οι θεατρολόγοι μια καινούργια ανάγνωση των έργων του Καζαντζάκη. Τα μελετάτε ως δραματουργία πλέον. Ή έχω κάποιο λάθος αυτό? Οπότε αρχίζουν να έχουμε μια νέα διάσταση στο θέατρο του Καζαντζάκη, κυρία Πετράου, και θέλω να μας μιλήσετε γι' αυτό. Βεβαίως. Τώρα υπάρχουν θεατρολόγοι, τώρα την κάνουνε. Βέβαια. Δηλαδή προηγουμένως υπήρχαν αρκετές αναλύσεις έτσι σε άρθρα, όχι όμως δεν υπήρχε κάποια μονογραφία για όλα τα θεατρικά του έργα. Πολύ ωραία. Αλλά το αντιμετωπίσανε πιο πολύ, για να το πούμε έτσι, φιλολογικά. Τώρα ή φιλοσοφικά. Γιατί είναι και φιλοσοφικό θέατρο. Έχει μέσα. Γι' αυτό δεν του έδωσαν και τη διάσταση που του άξιζε πιθανόν. Τόσο φιλοσοφικές ιδέες. Η αλήθεια είναι ότι ο Καζαντζάκης έχασε την επαφή του με το θέατρο, ενώ εμφανίστηκε το 1907 και παίχτηκε το έργο του δημιουργώντας ένα τρομερό σκάνδαλο, το Ξημερώνει. Το Ξημερώνει. Ναι, γιατί είχε πολύ τολμηρές ιδέες, αλλά κοινωνικές κυρίως. Μετά έκανε πολλούς πειραματισμούς ως το 1910 περίπου και μετά το ξανασκέφτηκε το θέμα και επέστρεψε στη φόρμα της τραγωδίας και έγραψε τραγωδίες με την μοναδική εξαίρεση μιας κωμωδίας, ο Οθέλος ξαναγυρίζει. Αυτή την κωμωδία την έγραψε εμπνευσμένος κυρίως από τα ταλέντο της Παξινού και του Μινωτή, που έλπιζε ότι θα το ανέβαζαν, δεν το κάναν αυτοί. Αλλά τα τελευταία χρόνια έχει 2-3 ανεβάσματα. Δεν τα ξέρω όλα, αλλά τα 2 τα έχει κάνει ο Τάκης Τζαμαριάς. Ετοιμάζαμε στο Δήμο Ηρακλείου κάποια σημαντικά, δεν ματαιώθηκε τελικά. Κρίμα. Ναι. Τέλος πάντων, και επέστρεψε στη φόρμα της τραγωδίας και στο ιστορικό και ποιητικό δράμα. Δεν ήταν ο μόνος. Στο Μεσοπόλεμο έχουμε αναβίωση αυτού του είδους που στις αρχές του αιώνα είχε αποκτήσει κακή φήμη, λόγω του καθαρεβουσιάνικου θεάτρου και του μεγαλοειδεατικού του 19ου. Σας τα λέω λίγο χοντρικά. Αυτά τόσο χοντρικά δεν έχουν και απόλυτη ορθότητα. Αλλά τι να κάνουμε, τώρα δεν μπορούμε να μπούμε σε λεπτομέρειες. Όμως γύρω στο 1946, μετά από 30 χρόνια, παίχτηκε ο Καποδίστριας από το Εθνικό Θέατρο και ξαναέγινε σκάνδαλο. Πολιτικό αυτή τη φορά. Τον φάγανε οι εφημερίδες και κλείσαν σχεδόν το Εθνικό Θέατρο. Δηλαδή ήταν ένας από τους λόγους που κλείσαν το Εθνικό Θέατρο και διώξαν τον διευθυντή του, τον Γιώργο Θεοτοκά, και το Διοικητικό Συμβούλιο. Τόσο σκανδαλώδες και έντονο είναι το θέατρο του Καζαντζάκη. Καλά, δεν ήταν και ο μόνος λόγος, είχαν γενικά. Ήταν εποχή μεγάλης πόλωσης. Μεγάλης πόλωσης, πραγματικά. Ναι. Και μετά δεν ανέβαινε μέχρι το 1959, που άρχισε να ανεβαίνει από τον Ιουλιανό. Και μέχρι τώρα έχουν ανέβει πάρα πολλά έργα, σχεδόν όλα θα έλεγα. Όμως πεζόταν στο εξωτερικό. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, αν θα του ρίξετε μια ματιά λίγο πιο λεπτομερή, το 1948 παίχτηκε στη Γαλλία ο Ιουλιανός ο Παραβάτης και πιστεύω ότι πρωταγωνιστής ήταν ο Μισελ Πικολί. Μεγάλος ηθοποιός Γάλλος. Μεγάλος ηθοποιός. Πολύ μεγάλος ηθοποιός. Τότε ήταν αρχάριος και δυστυχώς το πρόγραμμα που υπάρχει στο Μουσείο Καζαντζάκη λέει ποιοι παίζανε μέσα, αλλά δεν λέει ποιο ρόλο παίζανε.
Μάλιστα. Και ο Μουδατσάκης ανέβασε τη Μέλισσα. Βεβαίως, μια καταπληκτική παράσταση. Έχω γράψει και για αυτή. Γι' αυτό σας το λέω, κυρία Πετράκου, γιατί έχει αρχίσει να παίρνει μια διαφορετική διάσταση στο θέατρο του Καζαντζάκη, να το βλέπουμε και εμείς οι θεατές που δεν το έχουμε μελετήσει. Οι θεατρολόγοι, δηλαδή, τώρα εσείς εκεί στα πανεπιστήμια του έχετε δώσει μια άλλη αξία, μια άλλη. Ναι, το αναδεικνύουμε. Αναδεικνύεται. Έχει μεγάλη με την αξία επιστημοσύνη σας, ας πούμε. ιδεολογική και θεατρική. Με τις μοντέρνες παραστάσεις, οι τραγωδίες δεν φαίνονται περασμένης μόδας. Μάλιστα. Για να το πούμε έτσι. Αρχίζουν και φαίνονται ωραίες. Είχε μελοποιηθεί κιόλας από τον... Ποιο ήταν ο πρωτομάστορας? Και ο πρωτομάστορας και ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος έχουν γίνει όπερες του Καλομήρη. Ναι. Αλλά και η Οδύσσια έχει γίνει όπερα του Μαμαγκάκη. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, την οποία ανέβασε στο Ιράκ, εδώ την είχαμε. Και πάντως σήμερα στο θέατρο, περισσότερο από το δράμα, όχι περισσότερο, αλλά τέλος πάντων έχει πάρει θέση δίπλα στο δράμα η διασκευή μη θεατρικών κειμένων. Ναι. Του Καζαντζάκη. Ο Καζαντζάκης έχει έρθει στην πρώτη γραμμή με τα κείμενά του. Μάλιστα. Με την ποίηση και με τα πεζά. Ναι. Πολύ ωραία. Βρίσκουν υλικό οι καλλιτέχνες στο Καζαντζάκη. Έχει δηλαδή μια δραματουργική αξία πιθανόν όλο του το έργο, έτσι. Όλο του το έργο, ναι. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχουν ανέβει και τα μυθιστορήματά του. Έχουν γίνει και έργα και ταινίες και σειρές και θέατρο και βλέπουμε και αυτό. Θα έλεγα, επειδή δεν μιλάμε σε ειδικό κοινό, αλλά γενικότερα, ότι τα έργα, τα θεατρικά, οι τραγωδίες του Καζαντζάκη προσφέρονται και για ανάγνωση. Δηλαδή προσφέρονται πέρα από την μπορεί να ανέβει σε μια παράσταση. Ένα τόσο αξιόλογο δραματικό κείμενο, μάλλον εμπίπτει και ενδεχομένως και ο Καζαντζάκης ο ίδιος επηρεάστηκε από τον Παλαμά, ο οποίος το 1907 είχε γράψει ένα άρθρο που ίσως έπαιξε ρόλο στο να ξαναπιάσουν το ποιητικό θέατρο και την τραγωδία για το δράμα, όχι για το θέατρο, που έλεγε ότι πρέπει να είναι πολύ αξιόλογο το θεατρικό έργο και τότε δεν είναι απαραίτητη παράσταση. Ναι, έγραψε την Τρισέβγενη, νομίζω, ο Παλαμάς. Την Τρισέβγενη, δεν έγραψε κάποιο άλλο. Όχι. Ναι. Ας έρθουμε λοιπόν συγκεκριμένα στα έργα του. Ναι. Να κάνετε μια αναφορά ποιες τραγωδίες και ποιοι τον ενέπνευσαν. Υπάρχουν και ιστορικές τραγωδίες, όπως ο Καποδίστριας παραδείγματος χάριν ή ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, εθνικά θέματα, τα οποία όμως καταφέρνει και τα ανεβάζει σε φιλοσοφικό επίπεδο. Υπάρχουν με μυθολογικά θέματα, τα αρχαιόθεμα που είναι ο Οδυσσέας, τελευταίο μέρος της Οδύσσιας, που είναι από τις πρώτες του. Είναι η Μέλισσα, πάλι μυθολογία. Είναι Προμηθέας, η τριλογία του Προμηθέα. Και υπάρχουν και με θρησκευτικά θέματα, πολύ ενδιαφέροντα έργα, αρχίζοντας από την τραγωδία Χριστός, που έχει δεχτεί πολλές ερμηνείες. Μία από αυτές είναι ότι είναι αλληγορία της Κομμουνιστικής Επανάστασης, γιατί γράφτηκε και ολοκληρώθηκε τότε το 1927, που ο Καζαντζάκης ήταν πιο κοντά. Ναι. Και είχε πάει και προσκεκλημένος της Σοβιετικής Ένωσης για τα 10 χρόνια από την Επανάσταση κτλ. Αλλά αυτό είναι μία ερμηνεία. Μέσα δεν λέει κάτι ότι αυτό εννοώ. Μέχρι τα Σόδομα και Γόμορα, που του έχω κάνει ειδική ανάλυση, αυτό είναι του 48, που έχει μέσα την ψυχανάλυση, στην οποία είχε εντρυφήσει μετά ο Καζαντζάκης, και έχει και υπαρξιστικές ιδέες, τις οποίες ήταν πολύ κοντά. Γενικά τα έργα του είναι τόσο σε πλάτος, θεματικά, από ως συλλήψεις. Ας πούμε, υπάρχει και η τραγωδία Βούδας που έχει παιχτεί για το βουδισμό, για τη μυθολογία του βουδισμού και για πολιτικές φιλοσοφίες μέσα. Τα πάντα έχει ο Βούδας. Το έγραφε σε όλη τη ζωή σχεδόν. Αν σας έλεγα, κυρία Πετράκου, ότι το μεγαλείο, η μεγάλη του Καζαντζάκη σε έναν βαθμό στηρίζεται ότι κατόρθωσε να κάνει τη φιλοσοφία τέχνη, θα συμφωνούσατε? Δεν ξέρω αν έκανε τη φιλοσοφία τέχνη, αλλά πρόκειται σίγουρα για φιλοσοφική τέχνη. Ο Καζαντζάκης δεν είναι και ο μόνος. Να εισάγουν φιλοσοφικές ιδέες μέσα σε θεατρικά έργα, σε μυθιστορήματα ή σε ποίηση. Πολλοί καλλιτέχνες το κάνουν μέσα σε όλη την ιστορία του πολιτισμού. Ας πούμε, ο Σίλερ κατάφερε να κρύψει μέσα στα έργα του τη φιλοσοφία του Καντ, που στον απλό άνθρωπο
δεν είναι εύκολο να το διακρίνει αυτό, αλλά δεν έχει σημασία, δίνει το βάθος. Ναι. Έτσι κάνει και ο Καζαντζάκης. Ναι, αλλά ας πούμε ο Καπετά Μιχάλης είναι ένας καθαρά νιτσεϊκός ήρωας, δεν είναι? Αλλά είναι τόσο ζωντανό μυθιστόρημα που συγκινεί. Βεβαίως. Και μπορεί να θεωρηθεί και απλά πατριωτικό. Και μετά να αρχίσει η ανάλυση. Όμως και να μην μπορεί να κάνει κανείς βλέποντάς το ή απλώς διαβάζοντάς το να αρχίσει να το ανατέμνει και να βρει το βάθος του. Δεν πειράζει. Το βάθος αυτό δράει υποβλητικά. Πάντως η έννοια της ελευθερίας που είναι καθοριστική για το Καζαντζάκη, ακόμα και σε εκείνο που έχει γραφεί στον τάφο του, είναι ότι ο Καζαντζάκης δεν αναζητά την κοινωνική, την πολιτική, την εθνική ελευθερία, αλλά τη μεταφυσική ελευθερία, την απόλυτη ελευθερία. Έτσι δεν είναι? Δεν νομίζω ότι μπορούμε να το πάμε ότι αναζητά αυτή και όχι την άλλη. Μην ξεχνάμε για πόσα χρόνια από τα παιδικά του χρόνια ως τα νεανικά του υπήρχε το αίτημα της εθνικής απελευθέρωσης της Κρήτης. Με τόσα επαναστατικά κινήματα στα οποία αναγκάστηκε η οικογένειά του να εγκαταλείψει την Κρήτη. Δεν νομίζω ότι αφήνει το θέμα της εθνικής ελευθερίας απ' έξω, άλλωστε το αντιμετωπίζει ως θέμα. Ναι, και στον Καποδίστρια και στον Καπετάν Μιχάλη. Ναι, αλλά είναι απόλυτος. Δηλαδή όταν ο ίδιος και τον εκφράζει αυτό, θέλει να κάνει τη σάρκα πνεύμα, αυτό το πράγμα, ακόμα και το σώμα θεωρεί ότι τον εμποδίζει από το να κατακτήσει αυτή την πνευματική ελευθερία. Όπως και ο αγώνας χωρίς στόχο. Ναι. Δηλαδή δεν ζητά τον αγώνα για να κατακτήσει την εθνική ελευθερία, αλλά τον ζητάει για τον αγώνα. Θα έλεγα, για να χρησιμοποιήσω τη δική του έκφραση, ότι το πάει με πατοσχές ή με επίπεδο, όπως το λέμε εμείς. Είναι το επίπεδο της εθνικής ελευθερίας, της κοινωνικής ελευθερίας, της προσωπικής ελευθερίας, της υπαρξιακής ελευθερίας, και ανεβαίνει στον ανώτατο βαθμό. Αναζητώντας το ένα που αφού το καλοσκέφτηκε είπε και το ένα τούτο δεν υπάρχει. Ναι, επειδή έχουμε ένα λεπτό, πέστε μας ό,τι θέλετε εσείς, έτσι, για να κλείσουμε τη συζήτησή μας. Τι να σας πω σε ένα λεπτό? Θέλετε για τον Καζαντζάκη ή κάτι γενικότερο? Ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, για τον Καζαντζάκη θα προτιμούσαμε. Ναι. Για τον Καζαντζάκη. Όχι κοπλιμέντα για την εκπομπή σας, παρότι βασικά σας στέλνω και κοπλιμέντα για την εκπομπή σας, που είναι πνευματική και πολύ ενδιαφέρον. Μπορείτε να την ακούσετε αναρτάτε στο YouTube. Ναι, θα την ακούσω πώς. Να ακούσω τι είπανε και οι άλλοι και να ακούσω και πώς τα είπα και εγώ. Που είναι λίγο αυτοσχέδια, αλλά τέλος πάντων ευτυχώς γνωρίζω αρκετά καλά το θέμα. Ο Καζαντζάκης είναι ο μόνος σχεδόν, όχι, ένας από τους ελάχιστους Έλληνες λογοτέχνες που κατάφερε να σπάσει το φράγμα της γλώσσας και την αρνητική, ας πούμε την κάπως απαξιωτική τάση που ισχύει παγκόσμια, υποσυνείδητα πιστεύω εγώ, να μην δίνουν μεγάλη σημασία στις μικρές χώρες. Να είναι πολύ, γι' αυτό το είχε δει και ο ίδιος και πήγε στη Γαλλία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και από εκεί κατάφερε να επιβληθεί διεθνώς, δεν ήταν τυχαίο. Άλλοι λογοτέχνες βέβαια που τα καταφέραν είναι οι δύο νομπελίστες μας και ο Καβάφης, και μόνο αυτό δεν ξέρω αν υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες, αλλά δεν ξέρω αν έχει γίνει ειδική με προσανατολισμό στο θέατρο, γιατί όσο να είναι εγώ ως θεατρολόγος με αυτά ασχολούμαι πιο συστηματικά. Λοιπόν, είναι ο Γιάννης Ρίτσος. Βέβαια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη και να μείνουμε σύμφωνοι, θα ξαναμιλήσουμε. Πολύ ευχαρίστω και εγώ σας ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω για το θέμα που μου αρέσει. Καλή συνέχεια στο έργο σας, κυρία Πετράκου. Και ως κριτική. Να είστε καλά. Φίλοι μου, εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Θα είμαστε και πάλι μαζί το άλλο Σάββατο 10 με 12. Καλή σας μέρα. Γεια σας, φίλοι μου.